Καλησπέρα λοιπόν σε όλους σας. Ακούτε, Καλησπέρα. Βρεθήκαμε εδώ για να μπορέσουμε να προσεγγίσουμε λεκτικά την αγάπη. Κάτι που μόνο βιωματικά μπορεί να γίνει κατανοητό. Γνωρίζω ότι με τα λόγια δεν είναι δυνατόν να γίνει αυτό. Όμως παρόλα αυτά θα κάνουμε μαζί μια προσπάθεια να εμβαθύνουμε σε αυτό που αποκαλούμε αγάπη. Θέλω να έχετε υπόψη σας, όλοι σας, ότι ό,τι θα πω είναι η δική μου αλήθεια. Θα ήθελα όλοι σας να μην με πιστέψετε, ούτε να με απορρίψετε σε αυτά που λέω. Ωφέλιμο θα ήταν να μπείτε μέσα στο εσωτερικό σας είναι, διότι εκεί μέσα είναι όλες οι απαντήσεις. Τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι η αγάπη δεν είναι συναίσθημα? Είναι η ανώτερη θεραπευτική δύναμη, μια εργασία που πρέπει να γίνει και από τα δύο άτομα και που ίσως να χρειάζεται μια ολόκληρη ζωή για να φτάσουμε σε αυτό που αποκαλούμε αγάπη. Ή στην ένωση, όπως θέλετε πέστε. Σκεφτείτε ότι η δύναμη της αγάπης είναι μια από τις μεγαλύτερες δυνάμεις και όταν εκφράζεται με ανιδιοτελή προσφορά και προς τους άλλους και προς εμάς, τότε αρχή και τέλος της εξελικτικής μας διαδικασίας είναι το κέντρο της καρδιάς μας. Δεν αγαπάμε κάποιον επειδή μας προσφέρει ασφάλεια, ευχαρίστηση ή επιβεβαίωση. Ας μιλήσουμε λίγο για τις ανθρώπινες σχέσεις. Τι είναι η αγάπη? Είναι η αγάπη ευχαρίστηση? Είναι η αγάπη επιθυμία? Είναι η αγάπη προσκόλληση? Εξάρτηση? Κατοχή του ατόμου που αγαπάμε και εξουσιάζουμε? Ή που αγαπάτε και εξουσιάζεται? Είδατε να λέτε αυτό είναι δικό μου και όχι δικό σου? Η ιδιοκτησία μου? Τα σεξουαλικά μου δικαιώματα? Όπως συμπεριλαμβάνονται η ζήλια, το μίσος, ο θυμός και η βία. Μπορείτε να αγαπάτε και να είσαστε φιλόδοξος? Μπορείτε να αγαπάτε τον άντρα σας? Μπορεί να πει αυτός που σας αγαπά όταν είναι φιλόδοξος? Μπορεί να υπάρχει αγάπη όταν υπάρχει ανταγωνισμός και όθηση για επιτυχία? Όλοι μας πιστεύω γνωρίζουμε ότι ένα χέρι νύβει το άλλο και τα δυο το πρόσωπο. Ο άντρας που ζηλεύει τη γυναίκα ή η γυναίκα που ζηλεύει ή που είναι εξουσιαστική δεν γνωρίζουν τι σημαίνει αγάπη. Μπορεί να μιλούν για αυτήν, μπορεί να ζουν μαζί, να κατέχουν ο ένας τον άλλον, να εξαρτώνται ο ένας από τον άλλον για άνεση, ασφάλεια ή από το φόβο της μοναξιάς. Αλλά βέβαια όλα αυτά δεν είναι αγάπη. Η αγάπη είναι ένα επίτευγμα που προϋποθέτει ένα πολύ δύσκολο και επώδυνο αγώνα του ανθρώπου ενάντια στο εγώ του. Υπάρχει μια γενική και αδιαφυσβήτητη πεποίθηση, παραδείγματος χάρη, ότι οι γονείς αγαπούν τα παιδιά τους. Λέγονται και γράφονται πολλά για το μητρικό ένστικτο. Δηλαδή θεωρείται δεδομένο ότι μια γυναίκα που γίνεται μητέρα αυτόματα αγαπά το παιδί που γέννησε. Με άλλα λόγια, πιστεύετε ότι η αγάπη είναι ένα ένστικτο που το αποκτά μια μητέρα χωρίς να κάνει καμία προσπάθεια. Με τον ίδιο τρόπο που αποκτά το ένστικτο για τροφή ή για αναπραγωγή. Αλλά η αγάπη δεν είναι ένα ένστικτο που το έχει κανείς χωρίς να κάνει καμία προσπάθεια. Ο Νίκος Κελοτζάκης μας λέει, τι είναι η αγάπη? Δεν είναι συμπόνια μήτε καλοσύνη. Στη συμπόνια είναι δύο. Αυτός που πονάει και αυτός που συμπονάει. Στην καλοσύνη είναι δύο. Αυτός που δίνει και αυτός που δέχεται. Μα στην αγάπη είναι ένας. Σμίγουν οι δύο και γίνονται ένα. Δεν ξεχωρίζουν. Το εγώ και το εσύ εμφανίζονται. Αγαπώ, θα πει χάνομαι. Έτσι μας λέει ο Νίκος Κελοτζάκης. Πιστεύω να... και έχει δίκιο τελικά. Αυτογνωσία σημαίνει να γνωρίζεις τον εαυτό σου. Το να γνωρίζεις τι σου συμβαίνει είναι η αρχή για να μπορέσεις να λύσεις ό,τι σε κρατά δέσμιο.
Είναι πολλά που κρατούν δέσμιο έναν άνθρωπο. Αν ξεκινήσουμε από την κυταρική μνήμη, φτάνουμε σε ό,τι μέχρι σήμερα έχει παγιωθεί στην αντιληπτική μας ικανότητα. Η ιδέα ή οι ιδέες που έχουμε για κάτι. Ζούμε σε έναν κόσμο φυλακή, με παγιωμένες αντιλήψεις και συγχρονισμένες εκπομπές διαφόρων ενεργειών για να κρατούν τα ανθρώπινα όντα σε κοιμισμένη κατάσταση. Πώς μπορούμε να φτάσουμε στο γνώθις αυτόν, που προφανώς είναι ένα από τα πιο δύσκολα πράγματα που έχει να κάνει όποιος μπει σε αυτό το εσωτερικό ταξίδι. Η δική μου αλήθεια είναι ότι μπορώ να γνωρίζω τον εαυτό μου μόνο μέσα από τις σχέσεις. Διότι μέσα από τις σχέσεις δημιουργείται η δράση και η αντίδραση. Και έτσι μπορώ να αρχίσω την παρατήρηση του εσωτερικού μου. Δεν μπορεί να υπάρξει παρατήρηση στην απομόνωση. Ο Σωκράτης είπε: ένα γνωρίζω ή δεν γνωρίζω. Σωστά. Διότι αν γνωρίζεις αυτό που γνωρίζεις, είναι νεκρό. Αν κάτι το κατατάξει στο γνωρίζω, αυτό είναι παρελθόν. Συνεπώς, γνωρίζεις μόνο το παρελθόν. Όπως μας λένε και ο Μάνος Δανέζης και ο Στράτος Θεοδοσίου στο βιβλίο τους, το μέλλον του παρελθόντος μας. Το ζητούμενο είναι να γίνεις αγάπη. Μην υποκρινόμαστε. Κανείς μας δεν γνωρίζει τι είναι η αγάπη. Ίσως να φοβόμαστε να είμαστε μόνοι. Ίσως να θέλουμε την επιβεβαίωση. Ίσως να θέλουμε την προστασία. Ίσως να θέλω την παρηγοριά. Ίσως. Πολλά τα ίσως. Αυτό που θεωρούμε αγάπη είναι μία προσκόλληση. Και το ίδιο μπορεί να συμβεί και με την καριέρα μας. Με τον δάσκαλό μας, που μας υποσχέθηκε ότι μπορεί να μας ελευθερώσει. Με τα κόμματα. Με τους πρωθυπουργούς. Με τους εκάστοτε σοφούς. Με τις γνώσεις μέσα από βιβλία και άλλα. Το εγώ είναι το σύνολο των ψυχικών λειτουργιών που διαμορφώνουν τη σχέση μας με το περιβάλλον. Η οργάνωση του αρχίζει από τη γέννηση του ατόμου και μολονότι συνεχίζεται σε όλη τη ζωή, σε όλη του τη ζωή, οι βασικές του λειτουργίες έχουν αναπτυχθεί μέχρι το τέλος των 3 χρονών, οπότε το παιδί έχει σαφή αίσθηση του εγώ ή εαυτού του. Το εγώ περιλαμβάνει βασικές λειτουργίες, όπως η εκτίμηση των διαφόρων καταστάσεων, ο έλεγχος της πραγματικότητας, η κρίση, η συμβασικότητα, η ανέβρεση λύσεων στα διάφορα προβλήματα, η δημιουργία αμυντικών μηχανισμών και άλλα. Και έρχεται και σε επαφή με το περιβάλλον, με τις λειτουργίες της αντίληψης, της σκέψης, του συναισθήματος και της πράξης. Ας σημειώσουμε εδώ ότι σε σημαντικό βαθμό οι λειτουργίες του εγώ επιτελούνται και σε ένα ασυνείδητο επίπεδο. Η προγεννητική ψυχοθεραπεία αναφέρει ότι πολλές φορές στη ζωή μας συμβαίνουν γεγονότα που δεν καταλαβαίνουμε ή που δεν έχουν λογική εξήγηση. Κατά τη διάρκεια της σύλληψης, το συναισθηματικό πεδίο και των 2 γονιών μεταφέρεται στο έμβριο. Γεγονός που μας κάνει να σκεφτούμε ότι πολλές φορές το άγχος, οι τυχόν φοβίες, η σκέψη ότι ίσως είναι καλύτερα να μην κρατήσω αυτό το έμβριο και άλλα, μεταφέρονται στο έμβριο και κατόπιν στη διάρκεια της ζωής του πυροδοτούνται αυτές οι μνήμες και δημιουργούν ανισορροπίες με τη μορφή είτε ψυχολογικών καταστάσεων όπως φόβος, άγχος, απόρριψη, πανικός, δυσκολία στις σχέσεις, αφωνία, κρίσεις πανικού και άλλα. Και είτε με τη μορφή σωματικών εκδηλώσεων όπως ταχυκαρδίες, εφίδρωση, πόνοια πληροδιορίστου αιτιολογίας, πονοκέφαλη και άλλα. Εδώ θα αναφέρω 4 βασικά σημεία κατ' εμέ, κλειδιά, με πρωταρχικό τη συγχώρεση. Τα 3 από αυτά είναι σύνθετα. Αναφερθώ δηλαδή στη συγχώρεση, στη μετάνοια, στην εξομολόγηση και στην κοινωνία. Δεν είμαι θεολόγος βέβαια, έτσι. Συν και χώρο. Είναι το α και το ω, αν θέλουμε να γίνουμε κοινωνία. Σκεφτείτε ότι αυτή η αίθουσα εδώ λέγεται αίθουσα
διότι είναι κενή. Αν ήταν συμπαγής, προφανώς δεν θα λεγόταν αίθουσα. Και εμείς βέβαια δεν θα μπορούσαμε να βρισκόμαστε εδώ τώρα. Οι αρτηρίες μας έχουν κενότητα για να κυλά το αίμα. Το σύμπαν έχει κενό χώρο για να μπορεί να κινείται, να διαστέλλεται και ούτω καθεξής. Βέβαια, μην φανταστείτε ότι αυτός ο κενός χώρος είναι κενός. Πάντα αυτό το κενό κάτι περιέχει. Παραδείγματος χάρη, ένα ποτήρι άδειο από νερό δεν σημαίνει ότι είναι κενό, διότι αυτή η κενότητά του είναι οφαινομενική. Δεν εμπεριέχει, διότι εμπεριέχει αέρα. Αυτό που προσπαθώ να πω είναι ότι χωρίς το κενό δεν μπορούμε να πάμε στο μετανοώ. Και η λέξη μετανοώ είναι και αυτή σύνθετη λέξη. Αποτελείται από το μετά και το νοώ. Μετανοώ λοιπόν. Μετανοώ όταν λοιπόν αφήσουμε χώρο. Μπορούμε να νοήσουμε όχι το τι λέω εγώ, ούτε τι μας λένε τα βιβλία, αλλά τι μας λέει το εσωτερικό μας είναι. Και βέβαια, επειδή είμαστε κοινωνικά όντα, όταν κάτι νοήσουμε, θέλουμε να το μεταδώσουμε. Και έτσι περνάμε στην τρίτη λέξη, που και αυτή είναι σύνθετη λέξη, εξομολογώ, δηλαδή έξω ομολογώ. Αυτό που έχω νοήσει δηλαδή. Και όταν φτάσουμε στην εξομολόγηση, τότε αποτελούμαστε από δύο άτομα. Μετά 4, 8, 16, και αυτό εγώ το συνδέω με την κυταρική διαίρεση. Δηλαδή τον πυρήνα, εκεί που το οάριο και το σπερματοζωάριο ενώνονται και γίνονται ένα. Κοινωνία σημαίνει ότι το εγώ και το εσύ έχει γίνει ένα. Είναι όπως το οάριο και το σπερματοζωάριο, που έχουν ενωθεί και μέσα από αυτή την ένωση δημιουργείται το ένα. Ας μην ξεχνάμε ότι το α και το ω είναι το πρώτο και τελευταίο γράμμα της λέξης αγαπώ. Κανείς μας δεν μπορεί να φτάσει στο ω εάν δεν αφήσει χώρο. Πάρα πολλοί συνάνθρωποι μας δικάζουν ξένες ζωές και αυτό είναι η τέλεια δικαιολογία για να μην αναλύουν τη δική τους. Φοβούνται ότι αυτό θα τους απογοητεύσει και κάνουν το δικαστή νιώθοντας έτσι σπουδαίοι. Κανείς μας όμως δεν μπορεί να μπει σε κίνηση εάν δεν έχει χώρο. Όλοι μέσα μας, παιδιά, κουβαλάμε τη μολυσματική κατάσταση που αποκαλούνται και σαμάρια ή θέατρα ελέγχου, και στην ομοπαθητική ο Χάνεμαν τα αποκαλεί μοιάσματα. Και με αυτό θέλει να μας πει ότι όλα τα ανθρώπινα όντα, άλλος περισσότερο και άλλος λιγότερο, όλοι τα κουβαλάμε μέσα μας. Όλοι κουβαλάμε και τα 4 σαμάρια, ή μοιάσματα, ή θέατρα ελέγχου, ή όπως τα λέω εγώ, μολυσματικές καταστάσεις. Αλλά κάποιο από αυτά τα 4, ένα κυριαρχεί με μεγαλύτερο ποσοστό μέσα μας. Αυτό είναι ο λόγος που έχουμε μέσα μας. Ας μην θεωρήσει κάποιος ότι όλες αυτές οι μολύσεις είναι ψεύτικες. Διότι αυτό είμαστε στον εσωτερικό μας λόγο και αυτό εκπέμπουμε και προς τα έξω μας. Θα τα αναφέρω περιληπτικά. Πρώτο σαμάρι είναι το τσακάλι, τρομοκράτης, το πνεύμα της οργής, έχει μια υπερευαισθησία και μια κατωτερότητα. Το δεύτερο σαμάρι είναι ο λαγός. Εγώ καημένος, το θύμα, το πνεύμα της θλίψης, παίρνει αλλά δεν δίνει εύκολα. Δίνει παρά μόνο από συμφέρον. Το τρίτο σαμάρι είναι ο σαλίκαρος ή απόμακρος. Το πνεύμα του κινδύνου δηλαδή. Απλησίαστος. Είναι ερωτευμένος με το στόχο του. Το τέταρτο σαμάρι είναι η οχιά. Το πνεύμα της ανάγκης, ο ανακριτής. Εξουσιαστικό. Δεν ελπίζει, δεν μπορεί να αγαπήσει
πέρα από τον εαυτό του. Κάποτε ήταν δύο μοναχοί, οι οποίοι δεν έκαναν ούτε καν να κοιτάξουν γυναίκα. Περπατώντας στο δάσος για να πάνε για το μοναστήρι, είχε βροχή την προηγούμενη ημέρα, το ποτάμι θυελλώδες, έτρεχε δηλαδή πάρα πολύ νερό. Ήταν μια κοπελίτσα εκεί πέρα, η οποία ήταν και έγκυος, ζήταγε βοήθεια. Πήγε ένας καλόγερος από τους δύο, την πήρε αγκαλιά, την έβαλε στους ώμους, την πέρασε στην απέναντι όχθη, την άφησε και γύρισε και συνεχίσαν το ταξίδι. Καθ' όλη την υπόλοιπη διάρκεια τσιμουδιά, κανείς. Δεν μιλήσανε καθόλου. Λίγο πριν φτάσουν στο μοναστήρι, λέει ο ένας καλόγερος στον άλλον, δεν τρέπεσαι, του λέει. Εδώ πέρα δεν έκανε ούτε καν να κοιτάξουμε, κοπέλα. Εσύ την έπιασες και την έβαλες στον ώμο σου και την πέρασες και απέναντι. Λέει σωστά. Εγώ την πήρα, την έβαλα στον ώμο μου, την πέρασα απέναντι και την άφησα. Αλλά από ό,τι βλέπω, εσύ την κουβάλας ακόμα μαζί σου. Πολλοί αναρωτιούνται, άραγε ο άνθρωπος είναι όντως ελεύθερος, αφού εμείς το βλέπουμε τόσο αδύναμο. Ναι, ο άνθρωπος είναι ελεύθερος, αφού έχει την εξουσία, εάν το θελήσει, να αναπτυχθεί στην αγάπη. Όλα είναι δυνάμεις. Πολλοί άνθρωποι θα ήταν καλό να μάθουν πως το υλικό του σώμα είναι μία δύναμη. Χωρίς το σώμα μας δεν θα μπορούσαμε να αναπτυχθούμε. Παρατηρήστε μία έγκυο και θα διαπιστώσετε την ωραιότητα και την επέκταση της δύναμης του σώματος. Το σώμα μας είναι μία δύναμη μέσα στο σύνολο των ανθρώπινων δυνάμεών μας. Ο μαγνητισμός του ανθρώπου είναι μία δύναμη που το επιτρέπει να εναρμονίζεται με όλων των ειδών τα δονητικά πεδία και έχει μέσα του όλη την ποιότητα του εσωτερικού του είναι. Η δύναμη που αποφασίζει είναι ο λόγος. Ο εσωτερικός λόγος είναι το είναι μας. Αυτό είναι δύναμη. Η εξουσία, η παρατήρηση, η κατανόηση, η εσωτερική μας στάση, η ανθρώπινη λογική, οι σκέψεις μας, η φαντασία, οι αισθήσεις μας, το κατηγορώ, ο θυμός, η οργή, η πίκρα, η λύπη, η ζήλια, το υποσυνείδητο, η συμπεριφορά, η επιλογή, το ασυνείδητο, η ευχαρίστηση, η ανταμοιβή, η τιμωρία, η πάλη, η προσπάθεια, η ειρήνη, η ελευθερία, η χαρά, η λατρεία, η πραότητα, αρετή, πόνος, λέω περιληπτικά. Υπάρχουν και φυσικές δυνάμεις βέβαια, έτσι. Είναι η γη, το νερό, οι θάλασσες, ο αέρας, ο ήλιος, η σελήνη, τα άστρα, ο κύκλος των εποχών, τα δάση, τα χρήσιμα πετρώματα, η πολύτιμη λίθη, τα μέταλλα και άλλα. Δύναμη με δύναμη διαφέρει. Παρ' όλα αυτά όλα είναι δυνάμεις. Η μεγαλύτερη όμως δύναμη είναι η αγάπη. Και αυτή εκφράζεται μέσα από τη δύναμη της ψυχής μας, αναλόγως το τι της έχουμε στείλει μέσα από το λόγο που έχουμε βάλει μέσα μας. Ας μην ξεχνάμε ότι η ψυχή είναι ανέκφραστο ναι. Δηλαδή, ό,τι της στέλνουμε, αυτό και επιστρέφει. Τι θέλεις. Μέσα στις δυνάμεις της θέλησής μας υπάρχει η ξεχωριστή δύναμη του μεγάλου δασκάλου που διδάσκει και διδάσκεται. Ο μεγάλος διδάσκαλος, αυτή η τόσο θαυμαστή δύναμη που ο κάθε άνθρωπος έχει μέσα του, έχει δοθεί για να διδάξουμε τον εαυτό μας. Εμείς όμως, παραφρονημένοι και ζαλισμένοι από τα εγώ μας, διδάσκουμε τους πάντες γύρω μας και σπανιότατα ή με μεγάλη δυσκολία διδάσκουμε ελάχιστα εμάς. Ο εσωτερικός μας δάσκαλος, αυτή η ξεχωριστή δύναμη του μεγάλου δασκάλου που διδάσκει και διδάσκεται, και ας το γνωρίζουμε, δεν είναι κάτι άλλο από την ψυχή μας.
Μας λέει η ψυχή, δείτε και διδαχτείτε. Κοίταξε τώρα τον ουρανό. Κοίτα τη φύση και τις εκδηλώσεις της. Κοίτα τον ήλιο, τον αέρα, το νερό, τα δέντρα, που προσφέρονται σε όλα χωρίς διακρίσεις. Κοίταξε την έγκυο, το μωρό, το παιδί, το νέο, το γέρο, τον υπέργυρο. Κοίτα την αδυναμία, το στένος σου, τις μικρότητές σου, τα ελαττώματά σου, τις αδυναμίες σου, τον πόνο γύρω σου, τις λανθασμένες πίστες σου, τις μαύρες σκέψεις, τις αρρώστιες, σωματικές και πνευματικές, όλων των ειδών τους πολέμους. Εάν δεν διδάσκεσαι από όλα αυτά, κανένας δάσκαλος δεν μπορεί να σου διδάξει τη ζωή και το νόημά της. Αδυνατή. Τότε κοίτα, νιώσε αυτό που προσφέρει βοήθεια με αγάπη. Τότε κατανόησε εκείνη τη δύναμη που υπάρχει στον άνθρωπο και αγαπά. Κατανόησε όλο τον κύκλο της ζωής μέσα στην ομορφιά του. Εάν δεν διδάσκεσαι από όλα αυτά, κανένας δάσκαλος, κανένα βιβλίο, κανένας λόγος δεν μπορεί να σε διδάξει. Δάσκαλος ζωής είναι αυτός που θα αφυπνίσει το δάσκαλο μέσα μας και θα μας μάθει να διδασκόμαστε από τα πάντα, εσωτερικά και εξωτερικά, θετικά και αρνητικά, και να αντλούμε από όλα σοφία ζωής. Ο φόβος είναι μια δύναμη και κάποιοι τον χρησιμοποιούν και κάποιοι χρησιμοποιούν τελικά αυτή τη δύναμη για να μας ελέγχουν. Τι είναι αυτό που θα πρέπει να φοβάμαι στον εδώ χρόνο της ζωής μου, όσο συμβαίνει να είναι αυτός, ώστε γνωρίζοντας το τι μπορώ να κάνω για να προστατευτώ. Αυτό το ερώτημα βρίσκεται μέσα σε όλους μας. Και αν όχι σε όλους μας, στους περισσότερους από εμάς. Και βέβαια, με το που τολμάμε και θέτουμε αυτό το ερώτημα, τι είναι αυτό που πρέπει να φοβάμαι στον εδώ χρόνο της ζωής μου, αμέσως ακούγεται ένας καταιγισμός φωνών που μας απαντούν. Οι φωνές αυτές που μας απαντούν στο ερώτημα που θέτουμε, ίσως είναι οι σκέψεις μας, ίσως είναι οι εσώτατοι φόβοι μας, ίσως κάποιοι φίλοι που βρίσκονται γύρω μας και άκουσαν το ερώτημά μας, ίσως να είναι οι γυρεότεροι του περιβάλλοντός μας, που μας συμβουλεύουν, ίσως να είναι οι σύμβουλοι του κράτους, ίσως οι νομιζόμενοι σοφοί της εποχής μας. Αν με ρωτάτε προσωπικά, είμαι πεπισμένος πως όλα αυτά είναι όλα μαζί τελικά. Η πρώτη φωνή του απαντά και του λέει: να φοβάσαι εκείνους που διψούν την εξόντωσή σου. Μία άλλη φωνή του λέει: να φεβάσαι όλους εκείνους που στηρίζονται στη δύναμη του πλούτου και καφιόνται γι' αυτό και μεριμνούν πώς να αποκτήσουν περισσότερα με οποιονδήποτε τρόπο. Να φοβάσαι το θάνατο. Πήγαινε και κατέγραψε το όνομά σου στα κτήματά σου και στα οικόπεδά σου. Όπως κάνουν όλοι οι άνθρωποι, και μην νοιάζει για τίποτε άλλο στη ζωή σου. Ζήσε και φρόντισε τον κόσμο της επιβίωσής σου. Να φοβάσαι την αρρώστια. Να φοβάσαι πολύ τη φτώχεια και να αγωνιάς για την επιβίωσή σου. Μία άλλη του λέει: να φοβάσαι τον άδικο και δόλιο άνθρωπο, γιατί θέλει να σε βλάψει. Να φοβάσαι το φίλο σου, που δείχνει φίλος και είναι προδότης. Και οι φωνές πληθαίνουν βέβαια, και τι να περιγράψουμε παιδιά, αφού θα χρειαζόντουσαν τόνο. Εσείς προσθέστε ό,τι άλλο σας έρχεται στο νου. Η απάντηση ενός σοφού ανθρώπου στον καταιγισμό των φωνών αυτών είναι: όλα όσα είπατε φανερώνουν και βεβαιώνουν την απειρία και αστοχία σας στην αγάπη. Και απορριμμένες όλες οι φωνές μαζί, ενοποιημένες όμως σε μία φωνή, τώρα το ρωτούν. Δηλαδή, οι κίνδυνοι που σας είπαμε δεν υφίστανται. Δεν υπάρχουν στη ζωή του κάθε ανθρώπου. Δεν τους συναντάς την κάθε μέρα του, ο κάθε άνθρωπος. Ναι, υπάρχουν, απαντά ο σοφός,
Αλλά όλα αυτά δύναται να βλάψουν τον άνθρωπο φαινομενικά, όχι οντολογικά, όχι αληθινά. Κυριολεκτικά, τίποτα δεν μπορεί να βλάψει τον άνθρωπο εκτός από τον κακό εαυτό του. Μόνο όταν συμβεί και αποκτήσω κακό εαυτό, αυτός μόνο δύναται να με βλάψει οντολογικά. Αυτό αληθινά οφείλω να φοβάμαι. Το μόνο που πρέπει να φοβόμαστε είναι ο φόβος. Ο φόβος δεν μας αφήνει να κινηθούμε προς την ελευθερία. Και όταν γνωρίζεις πως μόνο εσύ δύναται να βλάψεις εσένα και κανείς και τίποτα άλλο δεν δύναται να σε βλάψει από οποιαδήποτε διάσταση και αν προέρχεται, τότε ξυπνά μέσα σου η δυνατότητα της δύναμης εκείνης που μπορεί να σε οδηγήσει στην ανέλυξή σου. Παρατηρήστε ότι η γνώση γίνεται κατάρα. Βλέπετε, η αντίληψη δεν έχει καμία σχέση με τη γνώση. Η αλήθεια και η γνώση δεν πάνε μαζί. Η γνώση δεν μπορεί να περιλαμβάνει την απεραντοσύνη του μυστηρίου. Ο νους είναι το περιεχόμενό του και το περιεχόμενο είναι η γνώση. Χωρίς αυτή τη γνώση, ο νους είναι καινούριος. Και μία διευκρίνηση. Όταν λέμε παρατήρηση, δεν εννοώ την εξερεύνηση, έτσι. Η παρατήρηση είναι εντελώς διαφορετική από την εξερεύνηση, στην οποία εμπλέκεται η ανάλυση. Στην ανάλυση υπάρχει πάντα ο αναλυτής και το αντικείμενο που αναλύεται. Η παρατήρηση είναι μία συνεχής μάθηση, όχι συνεχής συσσόρευση. Όλα είναι δυνάμεις. Άρχισε και να παρατηρείς και να ανακαλύπτεις ότι όλα είναι δυνάμεις. Η ζωή αποτελείται από δυνάμεις και όλοι μας κινούμαστε μέσα σε αυτές. Είναι πραγματικότητα και γεγονός ότι η μεγαλύτερη τέχνη και ταυτόχρονα η πιο δύσκολη επιστήμη είναι να γνωρίσει κάποιος τον εαυτό του. Να φτάσει δηλαδή στο γνώθις αυτόν. Αγάπη είναι αυτή η αρετή που δεν αγγίζεται από την ευχαρίστηση, από την επιθυμία, από τη ζήλια, δεν γνωρίζει καθόλου ανταγωνισμό και δεν διαιρεί σε αγάπη μου και αγάπη σου. Αυτή η αρετή είναι απαραίτητη γιατί μόνο τότε ο νους, ο εγκέφαλος, τα συναισθήματα είναι σε απόλυτη αρμονία. Στόχος κάθε θεραπείας είναι να μπορέσει να βρει το αίτιο που έχει δημιουργήσει μια κατάσταση που είναι ενάντια στην ισορροπία του κάθε οργανισμού. Τι εννοούμε με τη λέξη ισορροπία? Πρώτον, η λέξη ισορροπία δεν είναι η κατάσταση ισορροπίας. Όπως και η λέξη ψωμί δεν είναι το ψωμί. Όταν αναφέρομαι στη λέξη θεραπεία, η λέξη θεραπεία δεν είναι η θεραπεία. Θεραπεύω σημαίνει βοηθώ, υπηρετώ. Βοηθώ το σύστημα που έχει παρεκκλίνει από την ομοιόσταση να ξαναεπανέλθει στην κατάσταση της ομοιόστασής του, δηλαδή της αυτορύθμισής του. Ομοιόσταση ορίζεται ως σχετικά ίδια κατάσταση και είναι αυτή η ιδιότητα που επιτρέπει στο σύστημα να παραμένει σχετικά σταθερό και σε σχετική σταθερή κατάσταση διαμέσου του χρόνου. Μία ασθένεια είναι μία απλή κατάσταση. Όλοι, σχεδόν όλοι, έχουμε μάθει ότι αυτή η κατάσταση είναι έξω από εμάς. Πιστεύουμε ότι κάποιος θα κάνει κάτι για εμάς. Αλήθεια το πιστεύετε αυτό? Το πιστεύετε τελικά, Γνωρίζουμε πλέον ότι ο άνθρωπος είναι ένα πολύπλοκο σύστημα με νόμους και αρχές. Το σύστημα αυτό δεν είναι το αριθμητικό άθροισμα των μοιρών. Είναι επίπεδα αλληλένδετα και λειτουργούν σαν μία ενότητα, έτσι ώστε είναι αδύνατον το ένα χωρίς το άλλο να μπορεί να υπάρξει. Ας σκεφτούμε ότι αν διχοτομούμε το σύστημά μας σε καρδιά, πνεύμονες, νευρά και κόκαλα και άλλα, χωρίς να αντιλαμβανόμαστε ότι αυτό αποτελεί μία ενότητα που είναι αδύνατο να υπάρξει θεραπεία, πώς είναι δυνατόν να υπάρχει μια τέτοια θεραπεία με ένα τέτοιο διαχωρισμό? Ας μιλήσουμε για την ομοιοπαθητική. Η ομοιοπαθητική δόθηκε ως δώρο από τον δημιουργό της ζωής.
Η ομοιοπαθητική είναι ένα σύστημα θεραπείας που θεμελιώθηκε από τον διάσημο γιατρό Σαμουήλ Χάνεμαν. Βασίζεται πάνω στην αρχή ότι το όμοιο θεραπεύει το όμοιο. Στην πρακτική αυτό σημαίνει ότι ένα φάρμακο που μπορεί να προξενήσει ορισμένα αποτελέσματα, όταν ληφθεί από ένα υγιές ανθρώπινο όν, μπορεί να θεραπεύσει κάθε ασθένεια που εμφανίζει όμοια αποτελέσματα. Το όμοιο θεραπεύει το όμοιο. Για παράδειγμα, ένα υγιές άτομο πάρει μια δόση ενός ομοιοπαθητικού φαρμάκου που λέγεται αρσένικουμ, θα εμφανίσει εμετό, διάρρεια, με οριζοειδείς κενώσεις, γρήγορο σφιγμό και εξάντληση. Το δέρμα του θα γίνει κρύο και η έκφραση του αγχώδης. Σε μικρότερες δόσεις ή όταν λαμβάνεται για ένα μακρότερο χρονικό διάστημα, θα εμφανίσει ειρηνική καταρροή, βαρύ κεφάλι, βήχα και βροχικό καταρρούμ. Ακόμη αργότερα θα παρουσιάσει ειδικές διαταραχές στο δέρμα και τα νεύρα. Θα έχει κάψιμο παντού, που ανακουφίζεται με τη ζέστη. Θα έχει συχνή δίψα και αγουλιές νερό. Φόβο. Φόβο θανάτου, ανησυχία και μία επιδείνωση συμπτωμάτων κατά το μεσημέρι και τα μεσάνυχτα. Σύμφωνα με τον ομοιοπαθητικό νόμο, το όμοιο θεραπεύει το όμοιο, αναρρύθμιτοι άρρωστοι που εμφάνισαν τέτοια συμπτώματα θεραπεύτηκαν με αρσένικουμ άσχετα με το όνομα της νόσου. Είτε λεγόταν χολέρα, κρυολόγημα, έξαιμα ή άσθμα. Η αρχή αυτή αναφέρεται και από τον αρχαίο Ινδό ποιητή Γκαβί Γκαλαντάσα, κάπως έτσι, δεν το καταλαβαίνω και πολύ καλά, που λέει: από πολύ παλιά ο κόσμος λέει ότι το δηλητήριο είναι το φάρμακο για το δηλητήριο. Ο Ιπποκράτης παραδέχεται αυτή την αρχή στις λέξεις όμοια ομοίηση όντε. Η ομοιοπαθητική σέβεται τον άνθρωπο και το περιβάλλον και είναι ίσως η μόνη που είναι απόλυτα εναρμονισμένη με αυτό που αποκαλούμε οικολογία. Ο νόμος των ομοίων, όμοιο το όμοιο θεραπεύει, υπάρχει, ας πούμε, όπως και θα το γνωρίζετε όλοι ίσως, ή αν δεν το γνωρίζετε, είναι ένα ομοιοπαθητικό φάρμακο που λέγεται άπις μελίφικα και αυτό είναι για το αλλεργικό σοκ. Καλό θα ήταν να το κουβαλάτε πάντα μαζί σας. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν θα πάτε στο νοσοκομείο, έτσι. Η διάγνωση είναι η ιατρική πράξη και όχι η ομοιοπαθητική. Εκτός αν είναι γιατρός ομοιοπαθητικός. Ο Χάνεμαν ανακάλυψε εκτός από τον νόμο των ομοίων, που μας το έχει αναφέρει και ο Ιπποκράτης, την αρέωση και εισήγαγε την τεχνική της δυναμοποίησης, δηλαδή την απελευθέρωση της ενεργειακής δομής της ουσίας του εκάστοτε χορηγουμένου ομοιοπαθητικού φαρμάκου. Ακόμα και σήμερα δεν γνωρίζουμε πώς ακριβώς έφτασε ο Χάνεμαν στην τεχνική αυτή. Αν προήλθε από την προηγούμενη ενασχόλησή του με τη χημεία ή από καθαρά θεία έμπνευση. Το γεγονός είναι ότι βρήκε έναν πολύ απλό τρόπο να ανασύρει τη θεραπευτική ενέργεια μέσα από την ουσία, χωρίς να αλλάζει η δονητική της συχνότητα. Πρέπει να γίνει σαφές ότι ένα θεραπευμένο σύμπτωμα χωρίς αντίστοιχη θεραπεία όλου του οργανισμού δεν θα πρέπει να θεωρείται αξιόπιστο. Ας γνωρίζουμε ότι το σύνολο της συναισθηματικής κατάστασης του αρρώστου λαμβάνεται ως ένα γεγονός και δεν είναι επιτακτικό να ξέρουμε γιατί υπάρχει για να βρούμε το φάρμακο. Ο άνθρωπος που αισθάνεται χωριστά δεν είναι ένας που μειονεκτεί, αλλά είναι ένας με την ψευδαίσθηση ενός μειονεκτήματος. Ως παράδειγμα θα αναφέρω το Μαχάτμα Γκάντι. Είχε ευαισθησία στην αδικία, ευαισθησία στο πλήγωμα του εγώ, απίθεια και ανυπακοή. Αυτά δικαιολογόντουσαν σχεδόν πλήρως από τις συνθήκες του και γι' αυτό ήταν τελείως υγιή. Ο γιος του, ο Χαριλάλ, γεννήθηκε με τη ρίζα της κατάστασης του πατέρα του. Τη ρίζα δηλαδή εννοώ εδώ της σταφυσάγκριας. Μην πάτε και πάρετε όλοι σταφυσάγκρια βέβαια. Ανέπτυξε τα ίδια αισθήματα, της αδικίας και του πληγώματος του εγώ και του ίδιου καταναγκασμού να αγωνίζεται πισωδρομώντας και μην υπακούοντας. Αλλά δεν υπήρξε αιτία κατάστασης που να δικαιολογεί αυτή την κατάσταση. Ο Χαριλάλ ξέφυγε από τον πατέρα του, έγινε μουσουλμάνος, το έριξε στο αλκοόλ, δεν παρακολούθησε ούτε την κηδεία του πατέρα του,
και μετά από 6 μήνες πέθανε σε ένα πορνείο. Είχε τα ίδια συμπτώματα. Ευαισθησία στην αδικία, ευαισθησία στο πλήγμα του εγώ, απίθεια και ανυπακοή. Ο Χαριλάλ αντέδρασε στον Γκάντι κατά τον ίδιο τρόπο όπως ο Γκάντι αντέδρασε στους Βρετανούς. Αλλά ο Γκάντι ήταν υγιής. Η κατάσταση του ήταν μια τοποθέτηση. Γι' αυτό ήταν καλά με τον εαυτό του και είχε ειρήνη και για τους άλλους επίσης. Η κατάσταση του Χαριλάλ οφειλόταν στην ψευδαίσθηση για την κατάστασή του. Δεν είχε λόγο να αισθάνεται το δρόμο που έκανε, αν και προσπάθησε να δημιουργήσει μια θέση για να τον δικαιολογήσει. Πρέπει να αισθανόταν πολύ άσχημα με τον εαυτό του και συνεπώς είχε πολύ λίγη ειρήνη και για τους άλλους. Η ψευδαίσθησή μας εμποδίζει να δούμε τα πράγματα όπως είναι. Θα κάνουμε μια άσκηση για να το διαπιστώσετε. Από εκεί που κάθεστε, περιγράψτε όλα τα αντικείμενα που έχουν καφέ χρώμα. Κάντε το. Προσπαθώ να κρίνουμε την παρατηρητικότητά μας. Το κάνατε όλοι? Τώρα απαντήστε στην εξής ερώτηση. Πόσα κόκκινα μπλε είδατε? Πόσα κόκκινα μπλε είδατε? Πόσα κόκκινα είδατε? Ένα. Πάλι καλά. Όταν βλέπετε σε ένα ιδιαίτερο αντικείμενο με έναν ιδιαίτερο τρόπο, κάθε άλλο αποκλείεται από την παρατήρησή μας. Η νόσος είναι ένα περιορισμός της όρασης. Είναι ένας στενός τρόπος να βλέπουμε τα πράγματα. Μόνο με την ενημέρωση, για αυτή την ψευδαίσθηση, μπορεί να την απομακρύνει, όπως ακριβώς το φως απομακρύνει το σκοτάδι. Η ψευδαίσθησή μας μπορεί να εξαφανίζεται μόνο με την ενημέρωση. Εδώ να κάνω μια διευκρίνηση. Την ενημέρωση σε σχέση με την παρατήρηση. Παρατήρηση δηλαδή τη σκέψη. Χωρίς να την κρίνουμε, χωρίς να λέμε καλή ή κακή. Απλά μόνο να παρατηρούμε. Εσύ και η σκέψη σου είσαι το ένα και ταυτό. Αν πολεμήσεις τη σκέψη σου, ποιος θα κερδίσει? Και η ομοιοπαθητική επίσης βασίζεται πάνω σε αυτό. Η ενημέρωση για την ψευδαίσθησή μας δημιουργείται από το φάρμακο, θέτοντάς μας σε επαφή με την αρχική κατάσταση από την οποία ήλθε αυτή η ψευδαίσθηση. Έτσι βασίζεται στην ίδια αλήθεια. Η νόσος είναι ψευδαίσθηση, η ενημέρωση και η παρατήρηση είναι θεραπεία. Όλα αυτά τα λόγια μπορεί να ηχούν εσωτερικά και θεωρητικά, εκτός και αν ο καθένας από εμάς δει με τιμιότητα τον εαυτό του και εργαστεί πάνω στην παρατήρηση των σκέψεών του. Και η αίμονη ιδέα και ο καταναγκασμός έρχονται από την αντίληψη που έχει ο εαυτός μας σε αυτή την κατάσταση. Αυτή είναι η βασική μας ψευδαίσθηση. Η νόσος πάντα προχωρά από την κεντρική διαταραχή στην περιφέρεια. Στην παθολογία αυτή προχωρεί από την περιφέρεια προς το κέντρο. Αυτή είναι η ιδέα. Σε μια θεραπευτική κατεύθυνση η νόσος πρώτα φεύγει από ένα σπουδαίο όργανο που επηρεάζεται παθολογικά και η τελευταία διαταραχή θα φύγει, που θα φύγει δηλαδή, είναι εκείνη που επηρεάζει το ίσονος, ασήμαντο δηλαδή, σημασίας όργανο. Μόνο κατόπιν θα φύγει η κεντρική διαταραχή. Παραδείγματος χάρη, όταν έχουμε έναν ασθενή, πιθανόν γλυκοπόντιο, πρώτα θα έχει έλλειψη εμπιστοσύνης, δηλαδή την κεντρική κατάσταση του γλυκοπόδιου. Και ακολούθως, αν η κεντρική διαταραχή δεν μπορεί να είναι περιεχομένη, θα εμφανίσει έξαιμα ή άσθμα. Όταν λαμβάνει χώρα η θεραπεία, πρώτα θα φύγει το άσθμα του, το έξαιμα δεύτερο, αλλά η έλλειψη εμπιστοσύνης θα είναι παντού. Αν η έλλειψη εμπιστοσύνης φύγει, τότε δεν υπάρχει βάση για το έξαιμα ή το άσθμα. Χωρίς την κεντρική διαταραχή δεν μπορεί να υπάρχει περιφερειακή παθολογία. Γιατί η περιφερειακή παθολογία είναι μόνο μία απόκληση από την κεντρική διαταραχή. Ας μην το ξεχάσουμε αυτό. Χωρίς την κεντρική διαταραχή δεν μπορεί να υπάρχει περιφερειακή παθολογία.
Θα σας αναφέρω ένα περιστατικό για να δείτε πώς λειτουργεί ένα ομοιοπαθητικό φάρμακο. Άντρας 40 ετών. Αυτό είναι στις 4 του 2010. Άντρας 40 ετών. Έχει έρθει με έντονο πονοκέφαλο, ο οποίος τον ταλαιπωρεί εδώ και 3 χρόνια. Έχει πάει σε αρκετούς γιατρούς, αλλά δεν βρίσκουν κάποια οργανική πάθηση. Με αποτέλεσμα να του χορηγούν παυσίπονα, τα οποία τον βελτιώνουν για λίγο. Όμως ο πονοκέφαλος επανέρχεται και ειδικά τους 3 τελευταίους μήνες έχει γίνει ανυπόφορος. Ο πονοκέφαλος εντοπίζεται στο μπροστινό μέρος του κεφαλιού. Κατά τη διάρκεια του πονοκεφάλου η όρασή του τρεμουλιάζει. Ο ήλιος του προκαλεί επίσης πονοκέφαλο, αναφέρει ότι είναι δυσκύλιος, πολλές φορές λέει ότι έχει πόνο στο στομάχι, έχει έντονη δίψα και το νερό το πίνει μονοκόμματο. Επίσης αναφέρει ότι από τον ήλιο βγάζει εξανθήματα. Είναι εσωστρεφή άτομο, δεν μπορεί να κλάψει παρουσία άλλου. Προτιμάει να κλάψει σε ένα δωμάτιο μόνος του. Κλαίει γενικά. Δεν του αρέσει να τον παρηγορούν. Παραπονιέται ότι τον έχουν απογοητεύσει, ενώ εκείνος πάντα σεβόταν τα αισθήματα των άλλων. Αν και παραδέχεται ότι δεν είναι και τόσο εκφραστικός. Του αρέσει έντονα το αλάτι. Κατά τη διάρκεια του πονοκεφάλου βρίζει. Λέει ότι νιώθει μια εχθρότητα μέσα του. Έχει σιελώρια τη νύχτα. Με ρωτά αν αργεί η συνέντευξη. Του λέω αν έχει να πάει κάπου και βιάζεται. Μου λέει όχι, απλά είμαι ανυπόμονο. Θέλω να δω τι θα μου πείτε. Το ρωτάω με τις σχέσεις πώς θα πάει. Λέω ότι χώρισε πριν 3 χρόνια. Αυτό με απογοήτευσε πολύ. Και δεν πρόκειται να το ξαναπάθω αυτό, διότι όλο αυτό το διάστημα την έχω στο μυαλό μου. Και συνέχεια σκέφτομαι αυτό το χωρισμό. Όλα τα έκανα τέλεια. Γιατί συνέβη αυτό, αναμασά συνέχεια. Εγώ της φέρθηκα καλά. Αυτή φταίει. Το περπάτημα το βελτιώνει. Αυτό που δεν μπορώ είναι η αντιλογία, λέει. Σε αυτό είμαι αδιάλακτος. Και θέλω να σας πω ότι πολλές φορές έχω μια βραχνάδα στη φωνή μου το πρωί. Και να μην ξεχάσω ότι εδώ και 3 εβδομάδες βλέπω ένα όνειρο το οποίο είμαι διψασμένος και ότι καίγομαι. Έχει έντονη ερωτική διάθεση. Εδώ, αν ξεπερδέψουμε από όλα, δηλαδή βγάλουμε απ' έξω όλα τα συμπτώματα, τα οποία είναι αυτά που παρουσιάζονται στο σώμα, η κεντρική διαταραχή αυτού του ανθρώπου είναι ότι έχει απογοήτευση. Φανταστείτε λοιπόν ότι το να δίνεις, ας το πούμε, σε μία απογοήτευση για τον πονοκέφαλο μόνιμα παυσίπονα, δεν θα κάνει κάτι. Μέχρι στιγμής αυτός ο άνθρωπος είναι πάρα πολύ καλά. Τα βασικά ομοιοπαθητικά φάρμακα προέρχονται από τις ακόλουθες πηγές, να αναφέρω τα 3 βασικά για να μην μπερδέψουμε και πάρα πολύ. Είναι το ζωικό βασίλειο, είναι το φυτικό βασίλειο και είναι και το ορυκτό βασίλειο. Αν με ρωτήσετε για αυτό το περιστατικό, βασίζεται στο ορυκτό βασίλειο, δηλαδή δεν μπορούσε πλέον να δομήσει και να οργανώσει τη ζωή. Το φυτικό βασίλειο είναι η ευαισθησία και το ζωικό βασίλειο βασίζεται στον ανταγωνισμό και στην επιβίωση. Η νόσος δεν είναι μία πάθηση των οργάνων, αλλά μία διαταραχή στη ζωτική δύναμη. Αυτή η ιδέα της ζωτικής δύναμης είναι αντίθετη στη σταθερή λαϊκή αντίληψη που ενοχοποιεί τα ιδιαίτερα όργανα ως την αιτία της νόσου και έτσι οδηγεί στην πρακτική της προσπάθειας να κάνει αλλαγές σε αυτά ή ακόμα μερικές φορές να τα απομακρύνει. Πρόσφατα μόνο η ιατρική σκέψη αλλάζει αργά και εξελίσσεται σε μια ολιστική αντίληψη του ανθρώπου και της υγείας του, που σημαίνει ότι βαθμιαία αντιλαμβάνεται ότι ο άνθρωπος ασθενεί ως σύνολο και ότι όλα τα οργανικά συστήματα του σώματος σχετίζονται πολύπλοκα το ένα με το άλλο. Και το σώμα το ίδιο έχει μια τρομερή αναρωτική δύναμη. Η ιατρική φιλοσοφία έρχεται όλο και περισσότερο στο συμπέρασμα ότι η απλή θεραπεία των συμπτωμάτων και οργάνων μπορεί μόνο να βοηθήσει προσωρινά και είναι η θεραπευτική ικανότητα του σώματος ως σύνολο που αυξάνεται. Αλλά βέβαια τα έχουμε χαμένα πώς αυτό μπορεί να γίνει. Η ομοιοπαθητική δεν μπορεί να επιφέρει καμία βλάβη στον ανθρώπινο οργανισμό. Η ομοιοπαθητική είναι υπέρ της ζωής.
Η ομοιοπαθητική βέβαια δεν έχει ορθολογικούς τρόπους να θεραπεύει. Για παράδειγμα, δεν μπορείς να διαταράξεις μια ευτυχισμένη ερωτική σχέση η οποία εργάζεται για να ολοκληρωθεί στην αγάπη. Αλλά ένα νευρωσικό σύμπτωμα μπορεί πάντα να εξαλειφθεί. Έτσι η φιλαργυρία, ένα τυπικό παράδειγμα της μόλυνσης που έχει υποστεί κάποιος, μπορεί να θεραπευτεί. Αλλά η χρηματική γενεοδορία δεν μπορεί να θεραπευτεί. Ο Αμερικανός γιατρός James Tiller Kent αναφέρει: σήμερα κανένα δερματικό εξάνθημα δεν αφήνεται να εμφανιστεί. Οτιδήποτε προβάλλει πάνω στο δέρμα καταπιέζεται αμέσως. Αν αυτό συνεχιστεί για πολύ, το ανθρώπινο γένος θα εκλείψει από προσώπου γης. Αυτή η λογική που επικρατεί μέχρι και σήμερα είναι η τραγωδία του που αναφέρει ο Κέντ με αυτά τα λόγια, και να σκεφτείτε ότι αυτά τα είπε περίπου το 1900. Η ομοιοπαθητική σε σχέση με αυτά που ανέφερα πριν κάνει τον άνθρωπο να παρατηρεί τον εαυτό του και το επιτρέπει να είναι περισσότερο στο παρόν, που είναι το πραγματικό μέτρο υγείας. Περισσότερο από κάθε άλλο σύστημα μέχρι τώρα έχουμε μια δοκιμασμένη συνοχή μεταξύ των συναισθηματικών και σωματικών καταστάσεων. Αυτό όχι μόνο διευκολύνει να βρούμε το όμοιο φάρμακο, αλλά επίσης διευρύνει πολύ τον ορίζοντα της θεραπείας να συμπεριλάβει ασθένειες με επικρατέστερα σωματικά προβλήματα. Έτσι η ομοιοπαθητική ενεργεί πιο γρήγορα, βέβαια και ήπια, παρά από άλλα συστήματα σε πολλές περιπτώσεις. Ο Χάνεμαν ήταν ο άνθρωπος που έθεσε το σωστό θεμέλιο της ολιστικής θεραπευτικής στην ιστορία της ανθρωπότητας. Ήταν ο πρώτος που σύνδεσε την ψυχή με το σώμα. Ο πρώτος που είπε ότι η νόσος είναι μία πάθηση του συνόλου και όχι του μέρους. Άλλωστε, γιατί να σπαταλάμε τεράστια ποσά ενέργειας σε ασθένειες, όταν με την ίδια αυτή ενέργεια μπορούμε να απολαύσουμε την ομορφιά της ζωής και να πραγματοποιήσουμε θαύματα στην εξελεκτική μας πορεία προς την αυτογνωσία και την αγάπη. Αν ένας άνθρωπος καλλιεργεί την ανιδιοτέλεια, τη μετριοφροσύνη και τον αλτρουισμό και στα τρία επίπεδα, διανοητικό, συγκινησιακό και σωματικό, αποφεύγει την οδύνη και την αναστάτωση που κατά κύριο λόγο συμβαίνει στο διανοητικό επίπεδο και επεκτείνεται στο συγκινησιακό και έτσι εκδηλώνεται ως σύμπτωμα, δηλαδή ασθένεια, στο σωματικό. Ας μην ξεχάσουμε, όπως μας λέει ο Οδυσσέας Ελίτης, σε μουσική του Δημήτρη Παπαδημητρίου και που το έχει τραγουδήσει η Ελευθερία Αρβανιτάκη. Εδώ στον δρόμο τα μισά έφτασε η ώρα να το πω. Άλλα είναι εκείνα που αγαπώ, γυαλού γυαλού ξεκίνησα. Στα αληθινά στα ψεύτικα, το λέω και το ομολογώ. Σαν να ήμουν άλλος και όχι εγώ, μέσα στη ζωή πορεύτηκα. Όσο και αν κανείς προσέχει, όσο και αν τα κυνηγά, πάντα θα είναι αργά, δεύτερη ζωή δεν έχει. Εύχομαι σε όλους σας να αποφύγετε ό,τι περιέχει κίνδυνο, οργή, κίνδυνο, θλίψη και ανάγκη. Έτσι ώστε να οδηγηθείτε στο κέντρο της καρδιάς σας, το μόνο οδηγό στον δρόμο προς την αγάπη. Σας ευχαριστώ όλους που με ακούσατε.